Ο καλός ο ύπνος είναι μια πολυτέλεια που δεν πρέπει να μένει μόνο στο διαμέρισμα. Καλοκαίρι έρχεται, πάμε διακοπές, κάμπινγκ, παντού μπορείτε να πάρετε ένα μαξιλάρι Felicita, όπως συζητάμε τόση ώρα και μπορείτε να τα δείτε στο site μας, σε travel bag. Δηλαδή, έχει τον γνωστό αφρό μνήμης, ο οποίος παράγεται στο καλύτερο εργοστάσιο της Ιταλίας, παίρνει το σχήμα του Αφιένα, δείτε τα άλλα μου βιντεάκια, και μία θήκη αδιάβροχη. Ορίστε, εδώ 100% αδιάβροχο, το σκουπίσαμε και όπως θα δείτε μέσα δεν έχει περάσει ίχνος νερό. Ταυτόχρονα είναι αντιμικροβιακό, αντιακάρεα, αναπνέει και στην πίσω όψη είναι με βελούδινη υφή. Μπορείτε να το χρησιμοποιείτε στο κάμπινγκ, στην παραλία, στη σεζλόν ή στην πισίνα όσοι έχετε. Μην στεναχωριέστε για τον όγκο, δεν πιάνει καθόλου. Μπορείτε να το διπλώσετε σε ένα μικρό μπαλάκι και να το έχετε στην τσάντα σας ή ακόμα και να το χρησιμοποιείτε με vacuum σακούλα. Σε ένα δευτερόλεπτο έχει ανακτήσει το αρχικό του σχήμα και μπορείτε να κοιμάστε πολύ ωραία. Μια πονηρή διάσταση είναι το ύψος. Το ύψος στα 13 εκατοστά είναι εφάμιλο με το μαξιλάρι το λαμπόλα, δείτε το. Οπότε κοιμάστε ακριβώς στις ίδιες τάσεις του σώματος σε μια πιο μικρή μαξιλαροθήκη. Διότι έχει συμβεί σε πάρα πολλούς να πηγαίνουμε διακοπές και να μην ξυπνάμε καλά. Και ειδικά για τα μακρινά ταξίδια στο αεροπλάνο, είναι καλύτερο να το έχεις αυτό μες στην καμπίνα παρά το άλλο για το λαιμό. Ευχαριστούμε πολύ και μην ξεχνάτε, στα Pearl σήμερα το παρήγγειλε, σήμερα το στείλαμε.